Άρχιτζι. Έρχεται, γυρίζει προς τη μία, γυρίζει από την άλλη. Κάνει τον τριφτάκι και ναι! Και συνεχίζει. Είναι ακόμη πιο τρελός. Ποιος είναι? Έγινε το δεύτερο. Το θύμα. Όπα, ξαναγυρίζει. Κι άλλο, όπως να είναι. Ξεκινάει. Θα πάρει το καμεραμάν. Βρήκε πάλι. Και αυτό θα πονέσει. Έγινε. Πάμε για ένα τελευταίο. Όπα, πήρε ποδήλατο αυτό. Ξεσκονίζεται κιόλας. Να πάει καθαρός. Έφυγε. Έπρεπε να πέσει.